3-6. Πασχάλη, θεωρείς είναι ισοδύναμες οι ομάδες? 6-3. Ρωτάω. Α, Ωραία, χαίρομαι. μαλάκα. 4-6. Παίζουν αυτά, Κώστα? Παίζει αυτό. Πώς τι θεωρείτε? Μπλοκ, Μπλοκ, καλό. να ξέρω ότι κατεβάζω κι εγώ γι' αυτό. Ναι, έτσι μπλοκ. Όπως θέλει και πίσω. 4-6. Καλά, ο Καζάκος θα βγάλει υποδοχή, θα ανάψουμε μια λαμπάδα στην Παναγία. Όχι, μαλάκα! Φταίω. Πες το δεν πάρει. Αλλά εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί φεύγουν τόσο πολύ. Έχεις κάτι αντέματα με το σκορ, θα στα λύνουμε εμείς, μην αγχώνεις. Προσέχε τον λίγο. Ναι. Βέβαια, ναι. Έλα, Παγγέλη. Δεν μπορώ. Τελειωμένη μπάλα είναι, τελειωμένη. Σου μπλοκ, Παγγέλη πήγα. Χωρίς! Δεν μπορεί αυτό. Μπράβο. Πάρε. Λίγο κοντά. Έλα, Γιώργη. Μπράβο. Δώσ' τη μάνα. Θα μιλώ λίγο. Μπράβο, όλο σηκώσου. Χαρά, φέρε. Εντάξει, ήταν λίγο κατσί, αλλά άλλος άρχισε να... Τα πέτω. Και έφευγε η κιτάρα αυτό πήγαινε προς το πάρκι. Εκεί, μπράβο. Μόνος κέρμο. Μπράβο. Παίξε το λάμπρο. Μεσές με εκεί. Μπράβο, ήταν ωραία φάση. Μόνος κέρμο. Όχι, 7-6. Δεν περιμένω να ξαναπάρω. 6-7. Το Άι είναι έξτρα power. Αλλά είναι εντελώς διαφορετική επαφή. Όχι ρε, μια χαρά είναι, αλλά την παίρνει πολύ εύκολα. Εγώ εννοώ ότι νιώθω άσχημα πάνω. Έχουμε, πάμε. Είναι νιώθω πιο μικρή. 8-6. Μπράβο ρε, μπράβο. Πάντα πίσω, ένα βήμα έξω. Κι άλλο εκεί. Κι άλλο, εκεί θα συντελειώνω, λίγο πιο εκεί θέλει. Εκεί διαγώνει. Λίγο πιο εκεί θέλει. Παντού μπορεί να πάρει. Το 7. Πόσο είναι? Το 7. Ναι. Αλλά δεν φεύγουν υπερβολικά πολλοί υποδοχές. Μια επτά. Δεν σε βλέπω πολλές ώρες και έχεις 4. Όχι το τέτοιο. Μπράβο ρε μουλάρι. Όχι ρε, το πήγα να την... Κράξε τον Κώστα, ο Κώστας. Αν το βρω τελείωσε. Ναι, εμείς πάμε ένα. Ναι ρε, δεν έπαθε κάτι. Πάμε 8-9. Εσύ Αντώνη. 10. Πάρουμε και άλλους δύο κολλάτους από εδώ και μας θέλει μια χαρά. Λίγο ρε. Εγώ. Μπράβο! Μπλοκ. Ας τον εκεί. Παίξε. Hey. Ναι, γεια. Πρέπει να κάνω ένα βήμα. Όχι, δεν ήταν μέσα ρε. Μαλάκα έπιες όλη τη μασχαλίλα σου, ή γαμώ του βρωμάει. Σκορ 19. Ναι. Δεν του κάτω με το σπίτι μου. No block. Εσύ, Παγγέλη. Όπα! Καλό. Ναι. Αυτή η μπάλα για σκότωμα. Όχι σκοπάνε. 19. Γιώργο Λουκουμάκη απέναντι, 19. Ναι. Λουκουμάκι με σοκολάτα, με άχνη ζάχαρη, με κανέλα και ο Γκραντ Λουκουμάκι και ο Πασαδόρος. 12-19. Όχι, άμα ξαναφωνάξει έτσι θα κουραστώ κι άλλο.
Τι κουταλιές μου σχαράκι έφαγα ρε, που είσαι και με βάρνα. Ναι. Με μικρό κουτάλι. Μπράβο, μπράβο. Ποιος? Θέλω να κάνω ένα φλότ. Το φλότ με αυτή την μπάλα δεν βγαίνει, ξέρεις. Ναι, ναι, πάει. Τζάμπα κάνω τζάμπ. Σκορ. 2-10. Τι είπα εγώ. Τι είναι ο Βαγγέλη. Πάω τώρα. Δεν πήρε, δεν πήρε. Τώρα Δεν ο Σίσκος εδώ, αλλιώς θα σε έλεγα. κάτσε ρε. Επανάληψη. Ωραία, κοίτα πώς τα λέει. Αγόρι μου δεν έπεσε το παιδί. 3-0 επανάληψη. Ωραία, ωραία, εντάξει. Όταν ζήνουμε με τους σύσκους κάνουμε επανάληψη. Άιντε. Ναι ρε. 3-1. 3-1. Είναι έτοιμος να τον πάρω. Κάντου καλό τους Άμα όλους. έκανες άκρη ήμουν δίπλα. 3-1. Μη μένει. Καλό. 3-2. Έχουμε βρει πετρέλαιο στο 6. Έχουμε ευνοϊκό αέρα, πάμε. Γιώργο, έχουμε βρει πετρέλαιο. Ναι, πού είναι. Εδώ, σε μένα πάνω. 13-12. Πάμε, 2-3. Τώρα με την ψώνη και με σένα, 4-2. 4-2. Ναι. Κύριε Μαϊρέμα. Αγγέλη. Μπράβο. Εντάξει, 14-13. Τι 7-5 ρε. Μπήκα, ήμασταν και οι δύο κάπου εδώ στο κέντρο. Ένα διαφορά έχουμε δηλαδή. Χάνουμε για ένα, ναι. Αλλά δεν έχουν υποδοχή αυτοί. 3-4. 3-4, ναι. Όχι συμφωμαχία, παιδιά. Καλό. Καλά είσαι ρε. Ο Αντώνης δειλά την κολλάει. Είπαμε να βάλει ένα. 5-3. Μπράβο, πάμε. Out! 5-4. Μία μπάλα μάρκο, πολύ μία μπάλα. 5-4. Καλό. Καλό. Άστο. Εσύ Βαγγέλη, εσύ Βαγγέλη. Καλό. Ωραίο. Όχι ρε. 5 όλα. Γιατί δεν παίζει Γιώργο. Αφού τι ήσουν κοντά, εντάξει. Κανονικά θα το πάρω εγώ. Όλα 5. Όλα. Άιντε Γιώργο. Εύκολο. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Το ένα χέρι άπλο. Ένα μπροστά εσείς. Γιώργο, πάμε να πάρουμε το πόδι τώρα. Όχι, δεν μένω τα φώτα. Πάμε 6-5. Πάμε. Έλα. Όχι ο Γιώργος ρε μαλάκης. Ναι. Πού να την προλάβει από εκεί. Ήθελε η ελευθερία τότε. Δεν πειράζει. Έλα, δώστε μου πάλι. Καλό, εγώ είμαι. Γιώργη. Δεν πειράζει. Το 5. Έλα λίγο. Sorry. Μπορούμε. Μπράβο, Βαγγέλη. Μπράβο. Άμυνα. Πλασέ, πάμε. Τον κόλλο αέρα. 8-6, έλα. Τελείωσε. 8-6, πάμε. Θα κάνω πάνω σου να με βοηθήσει. Πάμε, έλα. Όχι ρε. Έβαλα 2 σέλι και μου Δώσ' μου λίγο ρε ελευθερία. Όχι, ήταν του Αντώνη, εγώ απλώς νόμιζα έπαιζε. Πάμε, 8-7. Πάμε. Στο 7 θέλω. Δεν είναι άμυνα μέσα. Ακούστε το δάσκαλο που ξέρει, ακούστε το δάσκαλο. Κατώ μαλακίες, ακούς ούτε μια άμυνα. Πάμε 8 όλα, παιδιά. Πάμε. Γεια σας παλικάρια και κορίτσια. Δώστε μου κιόλας. Πλασέ, πάμε εύκολο. Τώρα πάλι. Μόνος. Μπράβο.
Παίρνε τη μόνο, Λάμπρο. Μπράβο, μπράβο. Ωραίο. Μπράβο, ρε. Είδες, αυτός που είναι από εδώ νικάει πάντα, ρε. Για Ναι, αυτό. εγώ κάνω την επίθεση. Εσύ και να πηδήξεις με 2 θα σε νικήσω. Τον πόντο. Αυτό γίνεται πάλι. 9-8. Είναι πουσιά μεγάλη. Ναι, 2 πάνω. Θα μπω εγώ στο σταδάκι, Γιώργο. Εγώ θα μπω. Φεύγει πάρα νομίζω πως το πάρει. Όχι ρε. Πάμε. Ρε γάμο το στάκιος. Τέσσερα μπράβο ρε τα παιδιά τους τώρα. Είδα. Έκανες και φάουλ. Σταμάτησε εγώ, θέλω να έδωσα το πόδι. Ήθελα να πούμε, με έσπρωξες φυσικά. Τώρα έρχεται τάση, ρε. Με βρήκες.